Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο Cryos Digital. Είμαι ο Λάμπρος και σήμερα θα κάνω το unboxing από το βίντεο Micro της Rode, ένα καρδιοειδές πυκνωτικό μικρόφωνο που προορίζεται για χρήση με κάμερα, πλην ελάχιστων εξαιρέσεων ή γενικότερα με συσκευές που υποστηρίζουν καταγραφή βίντεο και διαθέτουν θύρα 3,5 χιλιοστών για σύνδεση με εξωτερικό μικρόφωνο. Πρόκειται λοιπόν για ένα κατευθυντικό μικρόφωνο που σημαίνει ότι δίνει έμφαση στους ήχους που έρχονται από την κατεύθυνση στην οποία το στρέφουμε, μειώνοντας τους ήχους του περιβάλλοντος. Κάτι που θα φανεί πάρα πολύ χρήσιμο σε περίπτωση που θέλουμε να τραβήξουμε ένα βίντεο, μια συνομιλία σε εξωτερικό χώρο. Η τιμή του στα ελληνικά ηλεκτρονικά καταστήματα κυμαίνεται τον Απρίλιο του 2019 που γυρίζω αυτό το βίντεο από τα 40 μέχρι τα 45 ευρώ. Πάμε να δούμε λοιπόν τι περιέχει η συσκευασία ώστε να μπορούμε να το δοκιμάσουμε μετά. Ωραία, για να το δούμε τώρα και από κοντά. Βλέπετε είναι περίπου 8-10 εκατοστά, πολύ μικρό και πολύ ελαφρύ, γύρει 42 γραμμάρια. Αυτό το κάνει ιδανικό έτσι για action cameras που δεν έχουν καθόλου καλό μικρόφωνο. Από ό,τι βλέπετε είναι μαύρο, αυτό είναι μια κεραμική επένδυση για να το προστατεύει από γρατσουνιές και το σώμα του είναι μεταλλικό από αλουμίνιο. Πίσω υπάρχει η θύρα 3,5 mm τζάκι να συνδέσουμε με τη συσκευή μας. Αυτό είναι το Dead Cat, τη γούνα που περιέχει τη συσκευασία για προστασία από τον αέρα. Απλά το σπρώχνεις και εφαρμόζει, μια χαρά. Μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί και ως pop filter, ας πούμε, σε εσωτερικούς χώρους. Θα το δοκιμάσουμε και σε εξωτερικό και σε εσωτερικό χώρο. Αυτό είναι το κόκκινο σπιράλ καλώδιο το οποίο περιέχεται για σύνδεση με τη συσκευή μας. Και αυτό είναι το shock mount, η αντικραδασμική βάση δηλαδή, η οποία στο κάτω μέρος έχει μια υποδοχή 3/8 ίντσας για να το συνδέσουμε, ας πούμε, με κάποιο stick, τρίποδο, ας πούμε. Ωραία, για να τη συναρμολογήσω για να πάμε και να τη δοκιμάσουμε. Ωραία, βλέπετε σε αυτό το σημείο, δίπλα από το Rode που υπάρχει μια μικρή εσοχή, προσαρμόζουμε τη βάση μας. Πολύ ωραία, ας βάλουμε και τη γούνα. Είναι μια χαρά, δεν πάει πουθενά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, βρίσκομαι στο κέντρο της Πάτρας και τώρα με ακούτε να μιλάω μέσα από το ενσωματωμένο μικρόφωνο της Nikon D5200. Βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 30 εκατοστά από το μικρόφωνο. Τώρα με ακούτε σε απόσταση περίπου 1 μέτρου από το ενσωματωμένο μικρόφωνο της Nikon D5200. Τώρα με ακούτε σε απόσταση περίπου 2 μέτρων από το ενσωματωμένο μικρόφωνο της Nikon D5200. Τώρα βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 30 εκατοστά από την κάμερα και με ακούτε από το Rode Video Micro με τη γούνα επάνω. Τώρα βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 1 μέτρου από την κάμερα και με ακούτε από το Rode Video Micro με τη γούνα επάνω. Τώρα βρίσκομαι περίπου 2 μέτρα μακριά από την κάμερα και με ακούτε από το Rode Video Micro. Τώρα βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 30 εκατοστών με το Rode Video Micro χωρίς τη γούνα. Τώρα βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 1 μέτρου μακριά από την κάμερα και ακούτε τον ήχο από το Rode Video Micro χωρίς τη γούνα. Τώρα βρίσκομαι σε απόσταση περίπου 2 μέτρων και με ακούτε από το Rode Video Micro χωρίς τη γούνα. Τώρα βρίσκομαι στο κέντρο της Πάτρας. Ελπίζω ο θόρυβος από τον αέρα με τη γούνα πάνω να μην είναι ενοχλητικός και να έχει αποτέλεσμα. Τώρα πηγαίνω προς το σπίτι να κάνω το υπόλοιπο editing. Τώρα ακούτε το Rode Video Micro χωρίς τη γούνα επάνω. Φαντάζομαι ο αέρας είναι πιο ενοχλητικός και ακούγεται. Τώρα με ακούτε από το ενσωματωμένο μικρόφωνο της κάμερας. Η κάμερα είναι η Nikon D5200. Πίσω πάλι στο στούντιο, ο ήχος που ακούτε τώρα είναι από το Rode Video Micro που έχω στερεώσει πάνω σε ένα stand και βρίσκεται εδώ που τελειώνει ακριβώς το πλάνο. Πείτε μου τη γνώμη σας για το πώς ακούγεται. Προσωπικά ήμουν πολύ ευχαριστημένος από την απόδοσή του σε εξωτερικό χώρο. Πιστεύω ότι με τη γούνα και τον αέρα τα πήγε πάρα πολύ καλά. Το μοναδικό αρνητικό ίσως που βρήκα είναι, κοιτάζοντας πάλι το υλικό, ότι πιάνει το θόρυβο από το μηχανισμό του autofocus που έχει φακός όταν βρίσκεται τοποθετημένο πάνω στην κάμερα. Τώρα αυτό είναι κυρίως πρόβλημα του μηχανισμού του φακού που είναι θορυβώδης και όχι του μικροφόνου και μπορεί να λυθεί εύκολα όπως έκανα εγώ τώρα με μια προέκταση, ας πούμε, πάνω σε ένα stand. Αυτά λοιπόν από μένα για το Rode Video Micro. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε like.
Αν θέλετε να βλέπετε πρώτα τα βίντεο που ανεβάζω, πατήστε subscribe και το καμπανάκι από κάτω. Και αν θέλετε να με βοηθήσετε, αφήστε μου τη γνώμη σας στη σχόλια από κάτω. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας.